Τραυματίζονται και πάρα πολύ καιρό, προσπαθούν να κάνουν προπόνηση, κολυμπάνε, έχουν προβλήματα στη μέση και το χέρι αντίστοιχα, αλλά και οι δύο προπονήθηκαν και δηλώσαν ότι θα παίξουν κανονικά. Να πούμε ότι ο αγώνας αύριο είναι στις 7.30 ώρα Ελλάδος, ζωντανά από την Ερασπόρ. Σε ευχαριστούμε, να ευχηθούμε καλή επιτυχία στον Πανιόνιο, όμως αύριο αγωνίζεται και ο Ολυμπιακός, ο οποίος θα επιδιώξει να εξασφαλίσει την πρόκλησή του στο Final Four της Ευρωλίγκας στις 6 το απόγευμα. Οι πρωταθλητές Ελλάδας θα φιλοξενηθούν από την Μλάντος στον δεύτερο επαναληπτικό προημιτελικό της διοργάνωσης, έχοντας πλεονέκτημα 3 τερμάτων από τον νικηφόρο 8-5 του Πειραιά. Ο απεσταλμένος της Νέας στην Κροατία Γιάννης Αναγνωστόπουλος θα μας πει περισσότερα. Γιάννη, καλησπέρα και σε σένα. Αντιμετωπίζει προβλήματα ο Βαγγέλης Πάτερος. Στην τελευταία προπόνηση του Ολυμπιακού αυτή τη στιγμή υπάρχει ένα μικρό πρόβλημα με τον νέο ναύαρχο του Ολυμπιακού, τον Σλόμπο Ντανίκη, ο οποίος έχει λίγο πυρετό, δεν συμμετέχει στην προπόνηση, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι θα συμμετέχει στον υπερπάντων αγώνα που θα δώσει αύριο ο Ολυμπιακός για να περάσει στο Final Four της Ριέσκα που θα γίνει 22-23 Μαΐου. Και βεβαίως έχει την πρίκα από 8-5, αλλά όπως λένε οι παίκτες του Ολυμπιακού πάνε για να πάρουν τη νίκη και να συνεχίσουν τα ίσια τους σε Ελλάδα και Ευρώπη. Σε ευχαριστούμε Γιάννη και να ευχηθούμε να ξαναταξιδέψει.